Νιάφας θα αποφύγει εκεί τον Τρόμπουκι με το νούμερο 7. Πάντα Νιάφας. Βασιλιάδης με τη μία για τον Περβολαράκη. Προλαβαίνει τελικό Περβολαράκης. Αποφεύγει και έναν αμυντικό. Και άλλον αμυντικό και φάουλ. Φάουλ του Τρόμπουκι. Και είναι κάρτα. Το χάρισες, το χάρισες! Μη βγάζεις! Αρχίζει να ανεβαίνει η πίεση της Λευκοβρίσιος απέναντι στην Κεσαριά, μιας και οι δύο ομάδες έχουν διαφορά δυναμικότητας. Απλά πρέπει να ανεβάσει η Δόξα Λευκοβρίσιος μέτρα. Έχει κουραστεί και η τοπική ομάδα της Κεσαριάς. Και σε αυτό το φάουλ από πλάγια και αφού διαιτητής γράφει την κίτρινη κάρτα που έδειξε στον αρχηγό της τοπικής ομάδας, τον Τρόμπουκι, είναι έτοιμος για να σφυρίξει αυτό το φάουλ, την συνέχεια του για το παιχνίδι μας. Μάλιστα, παίρνει και μέτρα τώρα. Αυτό είναι. 9 είναι, 9,5 πόσα είναι, ρε, βάλε και τη μεζούρα. Φέρουμε κάνα τέτοιο. Κάνα παχύμετρο. Και ο Πασιάκος εκτελεί. Η μπάλα παίρνει ύψος, κεφαλιά του Βασιλιάδη και το 4-2. Είναι το 4-2, το 2-4 στην αριστοτεχνική εκτέλεση του φάουλ. Ο Πασιάκος, ο Βασιλιάδης, στο 67ο προς 8ο λεπτό του παιχνιδιού θα πραγματοποιήσει το Κεσαριά. Δόξα Λευκοβρίσιος στο 2-4. Έσπασε και το ρόδι ο Βασιλιάδης να πάρει λίγο και τα πάνω του.